Σχεδίασμα τρίτο Μητέρα μεγαλόψυχη στον πόνο και στη δόξα κι αν στο κρυφό μυστήριο ζουν πάντα τα παιδιά σου με λογισμό και με όνειρο τι χάρη έχουν τα μάτια, τα μάτια τούτα να σιδούν με στο πανέρμο δάσο που ξάφνου σου τριγύρισε τα θάνατα ποδάρια. Κοίτα με φύλλα τη λαμπρή, με φύλλα των βαϊώνε. Το θεϊκό σου πάτημα δεν άκουσα, δεν είδα. Ατάραχη σαν ουρανό με όλα τα καλλιπόχη που μέρη τόσα εφαίνοντο και μέρη νεκρημένα. Αλλά θεά. Δεν μπορώ να ακούσω τη φωνή σου και φθείς εγώ του ελληνικού κόσμου να τη χαρίσω Δόξα χει μαύρη πέτρα του και το ξηρό χορτάρι Η θεά απαντάει στον ποιητή Και τον μπροστάζει να ψάλει Την πολιορκία του Μεσολονιού. Έργα και λόγια στο χασμί στέκομαι και κοιτάζω Λούλουδα μύρια, λούλουδα που κρύβουν το χορτάρι Κι άσπρα γαλάζια κόκκινα καλούν χρυσό μελίσι Εκεί θε με τους αδελφούς, εδώ με το χάρο Μες στα χαράματα συχνά και μες στα μεσημέρια Και σαν θολώσουν τα νερά και τ' άστρα σαν πληθύνουν Ξάφνουν σκυρτούν οι τα πέλαγα κι βράχη Άρα τη γαλούνους βολη τουρκιάς στο πιάνγλου. Πόλεμο, μέγα πόλεμα, βαρύ το καλυβάκι. Γιαλιά, σε λίγο ξέσκεπα τα λίγα στήθια μένουν. Αθάνατης σε που ποτέ βροντί δεν ησυχάζεις, Στην πλώρη που σκυρτά γυρτός του ο ξένος ναύτης. Δηλιάζουν γύρω τα νησιά, παρακαλούν και κλαίνε Και με λιβάνια δέχεται και φώτα τον καημό του. Ο, ο σταυροθόλωτος ναός και το φτωχό ξοκλήσει Το μίσος όμως έβγαλε και εκείνο τη φωνή του το Ψαρού, τα αγκίστρι πάφησες αλλού να ρίξεις άμε Μες στα χαράματα συχνά και μες στα μεσημέρια Κι όταν θολώσουν τα νερά κι όταν πληθύνουν τ' άστρα, Ξάφνουν σκυρτούν οι ακρογιαλιέ, τα πέλαγα κι βράχη. Γέρο μακριά παπίθωσε στα αγκίστρι τη ζωή του, το πέταξε, τα στόχισε και περίτρε γυρνώντα. Ραπιά σάτι γάλουνου βόλη στο πιάνγλου, Πέλαγο μέγα λίμωνο, βαρύ το καλυβάκι. Σε λίγη ώρα ξέσκεπα τα λίγα στήθη Αθάνατη που βροντί ποτέ δεν ησυχάζει. Πανερημιά τη γνώμη μου θέλω και μένα κλάψει. Δεν του βαραίνει ο πόλεμο, αλλά έγινε πνοή του. Και εμπόδισμα δεν είναι στι κορασιέ να τραγουδούν και στα παιδιά να παίζουν. Από το μαύρο σύγνεφο και από τη μαύρη πίσα. Αλλήλιο αλλά όρατο εθέρα, κοσμοφόρο, ο στήλο φανερώνεται με κάτου μαζωμένα τα παλικάρια τα καλά. Μα πάνω τη σημαία που μουρμουρίζει και μιλεί και το σταυρό να πλώνει. Παντό γύρα στον όμορφο ναέρα τη Αντρία. Κι ο ουρανό καμάρωνε και η γη χεροκροτούσε. Κάθε φωνή κινούμενη κατά το φω μιλούσε και σκόρπατα τρυσέβγαινα λουλούδια της αγάπης, όμορφη, πλούσια κι άπαρτη, και σεβαστή και αγία. Από την άπειρη νερμιά τα μάτια μαθημένα χαμογελάσαν κι άστραψαν κι είπαν τα μαύρα χείλη. Παιδί στην πόρτα χαίρεσε με τη βοή που στέρνεις. Μπροστάλαγε στον κυνηγό κατά καπνίζεις, γλάρε, στριδόφλουντζα ξερνάς, αφρό, σα λιγκοκαφκι". Και τώρα δα, ταράθιμο πάτημα αργοπορώντας, κατά το κάστρο το μικρό πάλι κοιτά και σφίγγει, σφίγγει στενά τη του, στο λαβωμένο στήθος παγρήκαε μέσα την καρδιά μεγάλη και τη θλίψη. Έστις ο έρωτας χορό με τον ξανθόν Απρίλη Κι φύση σύβρε την καλή και τη γλυκιά τη ώρα Και με στη σκιά που φούντωσε και κλίδροσιές και μόσχους Ανάκουστος κυλαϊδισμός και, και λιποθυμισμένος Νερά καθάρια και γλυκά Νερά χαριτωμένα χύνονται μες την άβυσο τη μοσχοβολισμένη και παίρνουνε το μόσχο της και αφήνουν τη δροσιά τους κι τον στον ήλιο δείχνοντας τα πλούτια της πηγής τους τρέχουν εδώ, τρέχουν εκεί και κάνουν σαν αηδόνια. Έξω αναβρίζει κι η ζωή σγής ουρανός κύμα αλλά στις λίμνης το νερό που ακίνητονε κι άσπρο Ακίνητο που κι αν και κάτας προς τον πάτο, Με μικρό νησκιον άγνωρο έπαιξη πεταλούδα, Που ευώδιασε τον ύπνο της μέσα στον άγριο κρίνο. Αλλά τέκαλε, για πες απόψε τι είδες, Νύχτα γιωμάτι θαύματα, νύχτα σπαρμένη μάγια, χωρίς ποσός γης ουρανός και θάλασσα να πνένε ο κάνει η μέλισσα κοντό στο λουλουδάκι Γύρουσε σε κάτι ατάραχο πασπρίζει μες στη λίμνη μονάχο ανακατώθηκε το στρογγυλό φεγγάρι κι όμορφη βγαίνει η κορασιά ντυμένη με το φως του Έρμαν τα μάτια που καλείς Χρυσέ ζωής αέρας Ιστοποίημα ένα από τα σημαντικότερα πρόσωπα ήταν μια κόρη ορφανή, την οποία οι άλλες πλέον ηλικιωμένες γυναίκες είχαν αναθρέψει και την αγαπούσαν όλες ως θυγατέρα τους. Πέφτει στον πόλεμο ένας των ενδοξωτέρων αγωνιστάδων, τον οποίον αυτή είχε αγαπήσει στον καιρό της ευτυχίας, ώστε από το άκρο της ελπίδας η καρδιά της βυθίζεται στην λύπη. Ευρίσκει όμως παρηγορία κοιτάζοντας τα αγαπημένα πρόσωπα και το υψηλό παράδειγμα των άλλων γυναικών. Αυτά αρκούν να διαφωτίσουν οπωσδήποτε τούτο το κομμάτι εις το οποίο η ενθουσιασμένη νέα στρέφεται νοερός προς τον άγγελο τον οποίο είδε στο όνειρό της να της προσφέρει τα φτερά του. Γυρίζει έπειτα προς τις γυναίκες να του υπεί ότι αυτή τα θέλει τα φτερά πραγματικώς αλλά όχι για να φύγει, αλλά για να τα κρατεί κλεισμένα εκεί κοντά τους και να περιμένει μαζί τους την ώρα του θανάτου. Μετά ταύτα ανατρέχει η φαντασία της η σάλα περασμένα, πως την επαρηγορούσαν ενώ εκεί το άρρωστη οι ατάραχες πνοές οι πολύ αγαπημένες των άλλων γυναικών όπου εκοιμούνταν κοντά της και τέλο πως είχε δει των νέων να χορεύει εις τη χαρμόσυνη ημέρα της νίκης. Άγγελε, μόνο το όνειρό μου δίνεις τα φτερά σου, στο όνομα αυτού που στάπλασε μιας τα γιο τσερμιά στα θέλη. Ιδού που τα σφυρό στον ανοιχτόν αέρα, χωρίς φιλή, χαιρετισμό, ματιά, βασίλισσές μου, τα θέλω εγώ να τα κρατώ κλεισμένα, εδώ που αγάπης τρέχουνε βρύσες χαριτωμένες. Κι άκουα που λέγεται, πουλί, γλυκιά πουν η φωνή σου, αηδονολάλια στήθος μου πριν το σπαθί σε σχίσει, καλές πνοές, παρηγοριά στη βαριά νύχτα κέρμη, μεσάς να πέσω στο σπαθί κι άμποτε να με πρώτη, το στραβό φέση στο χορό τάνθιας ταυτί στο λύζι, τα μάτια δείχνουν έρωτα και τον απάνου κόσμο και στη θωριά του είναι όμορφο το φως και μαγεμένο. Τα σπλάχνα μου κι η θάλασσα ποτέ δεν ησυχάζουν, κι ως άνθια θρέφει και καρπούς τόσα άρματα σε κλιούνε. Φεύγω τα λόγου την ορμή και του σπαθιού τον δρόμο, το όνειρου μάται απ' κι όνειρο αυτή είναι η ίδια, Εγύρισε η παράξενη του κόσμου ταξιδεύτρα, μου είπε με χαμόγελο βρεμένο με ένα δάκρυ. Κόψ νερό στη μάνα του, μπάστο στο περιβόλι, στο περιβόλι της ψυχής το μοσχάνα θρεμένο. Μία των γυναικών προσφεύγει στο στοχασμό του θανάτου, ως μόνη σωτηρία της με τη χαρά την οποία αισθάνεται το πουλάκι. Όπου δε σκιάς παράδεισο και την εχαιρετάει, με του φτερού το σάλαγο και με κανέναν ήχο, ή τη στιγμήν που είναι κοπιασμένο από το μακρινό ταξίδι, ή τη φλόγα του καλοκαιρινού ήλιου, και βλέπω πέρα τα παιδιά και τι αντρογυναίκε γύρω στη φλόγα πάναψαν και θλιβερά τη θρέψαν. Μ' αγαπημένα πράγματα και με σεμνά κρεβάτια, Ακίνητες, αστέναχτες, δίχως να ρίξουν δάκρυ Και εγγύζει σπίθα τα μαλλιά και τα λιωμένα ρούχα Γλίγορα στάχτη να φανείς, οι φούχτες να γιομίσουν. Είναι έτοιμα στην άσπονδη πλημμύρα των αρμάτων δρόμων να σχίσουν τα σπαθιά και ελεύθεροι να μείνουν. Εκεί θε με τους αδελφούς, εδώ θε με το χάρο. Μια γυναίκα ιστογιουδούσει. Του φέκια, τουρκικά σπαθιά το ξεροκάλαμο κάλαμο περνά. Σαν ήλιο όπου ξάφνου πυκνά και μαύρα νέφη, τόρο βαρύ κατάραχα και σπίτια ιδέ στη χλώη.